έτσι γκολ για τον Βασίλη Τσάρτα στην τρέχουσα περίοδο και όλοι τρέχουν να τον συγχαρούν και πώς θα μπορούσε να κάνουν διαφορετικά άλλωστε. Ο Βασίλης Τσάρτας είναι ικανός από οποιοδήποτε σημείο του γηπέδου να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Περίλυπος ο Κυριάκος ο Φούρογλου, τι άλλωστε θα μπορούσε να κάνει. Πανηγυρισμοί από τους οπαδούς της Ένωσης και το σκορ ανοίγει με το καλημέρα στον Νίκο Σκούμας. Μπουρμπόκη στην εκτέλεση του φάουλ, καλοτραβηγμένο καθώς είναι. Έπεσε και ο Γεωργιάδης να πάρει την κεφαλιά. Και πάλι φάση για να δούμε. Προσπαθεί ο Γεωργιάδης. Κούτσινη, λάθος πάσα πάνω στον Τσάρτα. Αυτός θα δοκιμάσει το αριστερό. Για να δούμε. Μπαίνει προς τα μέσα. Πασάρι για τον Νικολαίδη. Πέρασε η παλιά του Νικολαίδη. Σε ευκαιρία για την ΑΕΚ και το 2-0 που το πραγματοποιεί. 16 ο Τσάρτας, 16 και ο Νικολαίδης. Εξαιρετική παλιά από τον Βασίλη Τσάρτα. Υπήρχε με offside από την άλλη πλευρά του γηπέδου που δεν επηρέαζε διόλου τη φάση. Κερδίζει. Μαχητικός ο Καψής και βγάζει υπέροχη παλιά για τον Νικολαίδη. Μπαίνει αυτός με στη μεγάλη περιοχή. Πάει να κάνει και τη δεύτερη τρίπλα. Έχει τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος τον κόβει εν πρώτης και εν συνεχεία. Ο Κούτσης ολοκληρώνει την προσπάθεια του συμπαίκτη του. Τα χειροκροτήματα όμως ανήκουν και στον Καψή και στον Νικολαίδη για την προσπάθεια αυτή που έκαναν. Και εδώ υπέροχη παλιά για τον Γεωργιάδη. Θα βγει ο Χιώτης, θα τον ξεπεράσει ο Γεωργιάδης. Θα βγει εκτός πορείας από τον τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Και τι, θα δείξει κίτρινη κάρτα στο Γεωργιάδη για θέατρο? Όχι, πέναλτι. Μάλιστα. Έχει την ευκαιρία να πετύχει και αυτό στο 16ο του γκολ σήμερα. Για να δούμε, θα τα καταφέρει. Θα νικήσει μεν τον Χιώτη, αλλά θα στείλει την μπάλα out. Τσάρτας, Ζαγοράκης, πολύ ωραία πάσα του αρχηγού για τον Λάκη που είναι ταχύτατος και έχει την ευκαιρία να κάνει το 3-0. Δεν τη χάνει. 3-0 για την ΑΕΚ στο 41 με τον Βασίλη Λάκη. Να παραμένει σταθερά ο τρίτος σκόρερ της Ένωσης φέτος με το 8ο φετινό του γκολ και να δίνει από το πρώτο ημίχρονο κιόλας διαστάσεις τριάμβου στην νίκη της Ένωσης, την διαφαινόμενη νίκη με αυτό το έξοχο πλασέ το οποίο βλέπετε και από την κάμερα η οποία βρίσκεται πίσω από την εστία του Κυριάκου το Χούρογλου. Κωνσταντινίδης, ο Σωτήρης βγάζει για τον Λάκη, ευκαιρία για την ΑΕΚ, ο Λάκης στα πλασάρι για τον Νικολαίδη, θα δώσει έτοιμο γκολ και είναι έτοιμο γκολ, 4-0 για την ΑΕΚ στο 53 και πάλι φάση με τον Λάκη. Την κατάλληλη στιγμή να πασάρει και να μοιράζει έτοιμο γκολ. Εδώ ο Τσάρτας συγκίνει το δεξί του πόδι, πασάρει για τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος θα στείλει την μπάλα για πέμπτη φορά στα δίχτυα του ΠΑΟΚ. Ο Σωτήρης Κωνσταντινίδης που είχε τρεις φορές την ευκαιρία στο πρώτο μέρος, τα καταφέρνει στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ και πάλι η έξοχη μεταβίβαση του Βασίλη Τσάρτα, μισό γκολ που το κάνει ολόκληρο ο Κωνσταντινίδης εν πρώτης με το. Ωραίο στο πάρισμα της μπάλας, βάζει πλάτη την άμυνα του ΠΑΟΚ, νικά τον το Χούρογλου. Σπάσιτς με τον Φερούζομ να το μαρκάρει, γίνεται το λάθος, ευκαιρία για τον Κρούσο και έρχεται να το πετύχει ο Στέφανος Βοσκαρίδης. Παρθενικό του γκολ στο πρωτάθλημα. Βοσκαρίδης. Κρατάει ο νεαρός, μπαίνει προς τα μέσα, εξαιρετική προσπάθεια και 5-2. Νάτος, αν δεν είχε σκοράρει 5 φορές η ΑΕΚ, θα ήταν το πρόσωπο του αγώνα. Και πάλι φάση. Δείτε, πόσο ωραία είδε το κενό, το ελάχιστο κενό που δημιουργήθηκε στην άμυνα της ΑΕΚ και πλάσαρε υπέροχα τον Χιώτη. Νομίζω ότι είναι το πιο πλούσιο σκορ που έχει συμβεί ποτέ σε μάτς της Νέας Φιλαδέλφειας κόντρα στον ΠΑΟΚ. Με τον Ίβιτς να ανεβάζει το δίκτυο και δεν ξέρω αν θα το φτάσει η κάρτα τώρα για να μπει. 6-2. Με τον Ιουγκοσλάβο να χρήζεται και αυτό σκόρερ, το τρίτο του με τη φανέλα της ΑΕΚ στο πρωτάθλημα, το τέταρτο στην περίοδο, τον αγκαλιάζει ο Ντέμις Νικολαίδης. Εδώ και πάλι η προσπάθεια του Ιουγκοσλάβου, έφερε την μπάλα στα αριστερό και πλάσαρε με το δεξί κίνηση που δεν περίμενε ο Κυριάκος το Χούρογλου. Πάμε πάρα πολύ για τη διαφορία των παικτών και αυτή τη συμπεριφορά αγωνιστική πιστεύω. Επειδή έχουν ακόμα μπροστά πολλά χρόνια να παίζουν, με αυτή η συμπεριφορά, με αυτή η αγωνιστικότητα, δεν χτίζεται ποδοσφαιρική προσωπικότητα. Μόνο τι χάνουνε, να χάσουμε, να χάσουμε. Αλλά όχι με τέτοιο τρόπο. Παραμονή σας ή όχι, εξαρτάται και από την παρουσία παιχνών. Μην με ρωτάτε, σας παρακαλώ πολύ παραπάνω για αυτό το θέμα. Σας είπα ότι Δευτέρα Τρίτη. Λέω, η παραμονή σας συνολικά την ομάδα θα εξαρτηθεί και από την παρουσία άλλων παιχνών ή έγινε κάτι μόνο με εσάς? Θα σας πω κάτι. Μην μου είχατε ρωτήσει. Γιατί ξέρω πού πάτε. Είστε το πρόσωπο. Όχι.
Είμαι το πρόσωπο, αλλά μπορείτε να περιμένετε Δευτέρα, Τρίτη, να σα απαντήσω. Γιατί αν αρχίζω τώρα, δεν είναι σωστά. Πρέπει να λογάρει, κύριε Δάρο, παραβάλλει το δοσμένο του Γκεντόρ. Κατά πρώτο λόγο, δεν ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στου ποδοσφαιριστέ μου. Και μου στράλα, αν βρέντε γρήγορα, η γραντ κονσέντρασαν.